πρώτο της μετάλλιο στο 100 ελεύθερο. Και ήρθε η ώρα για την απονομή με το υλικό ενδιαφέρον. Βλέπετε εδώ τον Χρήστο Ταμπαξή, ο οποίος θα ανέβει στο δεύτερο σκαλί του βάθρου. Χρήστος Αλέξανδρος Ταμπαξής, όπως είναι το πλήρες όνομα. Σημειοφόρος της ελληνικής αποστολής. Ασημένιο μετάλλιο στα 50 μέτρα ύπτεως στην κατηγορία S1. Εδώ που ο Χενάντι Μπόικο, ο Ουκρανός, έκανε εντυπωσιακό παγκόσμιο ρεκόρ με 1.04.29. Τον βλέπετε στο πρώτο πλάνο. Τρίτος ήταν επίσης Ουκρανός, Αλεξάνδρ Γκολόβκο. Η απονομή θα γίνει από τον κύριο Κάρλος Νούσμαν, τον πρόεδρο της Παραολυμπιακής Επιτροπής των επόμενων Παραολυμπιακών Αγώνων στο Ρίο στην Βραζιλία. Για τα μετάλλια στους δύο Ουκρανούς και τον Έλληνα πρωταθλητή, τον Χρήστο Ταμπαξή. Ταμπαξής, ο οποίος ήταν στην Αθήνα και το Πεκίνο πρώτος. Τρίτη θέση Αλεξάνδρ Γκολόβκο, 40χρονος Ουκρανός, ανεβαίνει στο βάθρο με 1.32.44, κατεβαίνοντας πολύ κάτω από το 1.38.79 που είχε κάνει το πρωί. Βλέπετε εδώ, παίρνει το χάλκινο μετάλλιο. Και σε πολύ λίγο θα δούμε την απονομή στον Έλληνα πρωταθλητή, τον Χρήστο Αλέξανδρο Ταμπαξή, όπως είναι το πλήρες όνομά του. Στα 35 του θα ανέβει για μία ακόμα φορά στο βάθρο. Τον βλέπετε εδώ, τον Ταμπαξή. Δεύτερη θέση. Εάν προσπαθήσεις πολλές φορές, μπορείς να το πραγματοποιήσεις. Αυτό είναι το μότο του και το ακολουθεί στην ζωή του. Ο Έλληνας πρωταθλητής ξεκίνησε να κολυμπάει το 1992 στα 15 του χρόνια. Ασημένιο μετάλλιο για τον Χρήστο Ταμπαξή, ένατο για τα ελληνικά χρώματα στους Παραολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου και ο χρυσός παραολυμπιονίκης σε αυτήν την κατηγορία στα 50 μέτρα ύπτιο στην κατηγορία S1, ο Γεννάντι Μπόικο. Φανταστικός. Ναι, ήταν εκπληκτικός. Έκανε ένα 0.429 παγκόσμιο ρεκόρ. Του Ταμπαξή το προηγούμενο από την Αθήνα πριν από 2 χρόνια ήταν 1.20.01. Το κατέβασε 16 ολόκληρα δευτερόλεπτα. Θα πάρει την πρώτη θέση ο Μπόικο, ο οποίος καταχειροκροτείται. Σβηράει απαντώντας στις επιθυμίες των συμπατριωτών του. Και ήρθε η ώρα για να ακούσουμε τον εθνικό ύμνο της Ουκρανίας. Αυτή ήταν η απονομή στα 50 μέτρα ύπτιο στους άνδρες στην κατηγορία S1, εδώ που ο Χρήστος Ταμπαξής
Τον βλέπετε στην άκρη του πλάνου σας και τώρα πάει για την αναμνηστική φωτογραφία. Ήταν δεύτερος, χαρίζει το 1ο μετάλλιο για τα ελληνικά χρώματα μέχρι αυτή την ώρα βέβαια στους Παραολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου. Σημειοφόρος της ελληνικής αποστολής στην τελετή έναρξης, ο Χρήστος Ταμπαξής, με πάρα πολλά μετάλλια στο παλμαρέ του, 8 μετάλλια σε παγκόσμια πρωταθλήματα και πλέον 5 μετάλλια σε Παραολυμπιακούς Αγώνες, στα 35 του ο Ταμπαξής. Είχε ανάμεσά του 2 Ουκρανούς, τον Μπόικο και τον Γκολόβκο. Τους βλέπετε εδώ στην αναμνηστική φωτογραφία. Ο Ταμπαξής, ο οποίος είναι γεννημένος στις 26 Ιουνίου του 1977 στην Αθήνα. Και παίρνει μετάλλια σε παγκόσμια πρωταθλήματα από το 1998, όταν στην ίδια κατηγορία, εδώ στα 50 μέτρα ύπτιο στην κατηγορία S1 ήταν πρώτος, όπως επίσης τότε πρώτος ήταν και στα 50 μέτρα ελεύθερο της ίδιας κατηγορίας. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Ταμπαξής στην μέχρι τώρα πορεία του στους Παραολυμπιακούς Αγώνες και στα παγκόσμια πρωταθλήματα δεν έχει πάρει ποτέ χάλκινο μετάλλιο. Όλα τα μετάλλια που έχει πάρει είναι χρυσά ή ασημένια. Ήταν πολύ καλός ο χρόνος του, πολύ καλή επίδοσή του για σήμερα. Απλά ο αντίπαλός του ήταν από άλλο πλανήτη σήμερα. Ναι, ήταν εξαιρετικός ο Γεννάντι Μπόικο. Ο βασικός του αντίπαλος, ο Μπόικο δηλαδή, που κέρδισε το χρυσό μετάλλιο. Ήταν κοντά στο παγκόσμιο ρεκόρ. Το 1.20.76 που έκανε ο Ταμπαξής, 1.20.01. Το προηγούμενο, το δικό του. Το δικό του, ναι, αυτό που είχε πριν γίνει αυτή η κούρσα βέβαια. Και εδώ οι καθιερωμένες αναμνηστικές φωτογραφίες στο Aquatic Center, στο Λονδίνο. Εδώ που... 2 μέρες πριν από το τέλος. Έχουμε ακόμα 2 μέρες πριν από το τέλος της κολύμβησης στους Παραολυμπιακούς Αγώνες. Όπου μετά πια οριστικά βάζει λουκέτο με αυτή τη μορφή του, το κολυμβητήριο αυτό. Θα αφαιρεθούν τα πλαϊνά που το ανέβαζαν στους 17.000 θεατές.